Φίλες και φίλοι, είμαι η Ιωάννα Καλαντζάκου Τσατσαρώνη, δικηγόρος Αθηνών, υποψήφια ευρωβουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Στις 25 Μαΐου ψηφίζουμε στις κρισιμότερες ευρωεκλογές ελληνικής ιστορίας. Δίνουμε εντολή σταθερότητας για την ανάκαμψη της οικονομίας, για τη συνέχιση των μεταρρυθμίσεων, για την αποκατάσταση του κύρους μας στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Η επιλογή είναι βαθιά πολιτική. Η Νέα Δημοκρατία και ο Αντώνης Σαμαράς απέδειξαν ότι μπορούν να εγγυηθούν αυτή την ασφαλή πορεία. Δώστε μου τη δύναμη να γίνω η φωνή σας στην Ευρώπη, εκφράζοντας τη δυναμική παρουσία των γυναικών στο ευρωπαϊκό όραμα. Για μια Ευρώπη ίσων δικαιωμάτων, ίσων ευκαιριών, ίσης μεταχείρισης. Η δική σας στήριξη θα είναι για μένα κινητήριος δύναμη στη μάχη των κοινών συμφερόντων. Ας δυναμώσουμε τη φωνή μας, ας φτιάξουμε μια ισχυρή Ελλάδα σε μια ανθρώπινη Ευρώπη.